τώρα, κάνει σεισμούς όλη την ώρα, κάθε 5 λεπτά, συνέχεια, δεν σταματάνε καθόλου. Έχει τρομοκρατηθεί όλο το νησί, τόσο πολύ. Ψάχνουμε 2 μέρες να βρούμε εισιτήρια, δεν βρίσκουμε ούτε για καράβι, ούτε για αεροπλάνο. Δεν υπάρχουν. Και χθες το βράδυ που έφυγε το τελευταίο, που πήγαμε να κλείσουμε εισιτήριο, δεν υπήρχε τίποτα. Αεροπλάνα όλα κλεισμένα. Κάνει συνέχεια. Είναι έντονη, το καταλαβαίνουμε. Αλλά κάνουμε τώρα 3 μέρες υπομονή, αλλά το σημερινό ήταν το κάτι άλλο και γι' αυτό είπαμε να φύγουμε, έστω για πόσες μέρες ηρεμήσουμε